κοινότητα γίνεται και θα γίνεται και εγκύνεται. Δεν θα πάρετε τη σύνταξη, δεν σας ενδιαφέρει κανένας, ούτε εμάς μας ενδιαφέρει κανένας. Θρησκεύουμε λοιπόν αδράκαμα. Ενώ το περασμένο αιώνα εκατομμύρια αδελφοί μας, δεν λέω στην εποχή της Αγίας, για κοινωνικές, για πολιτικές ιδεολογίες, για πίστη, εκατομμύρια στις χώρες του αθεϊσμού, η ζωή και ανάσταση των ψυχών των γεννημένων του. Ευγενή ο αρχαιρέος Ιωάννης Τίτος. Θα ήθελα, πατέρες και αδελφοί, χριστιανοί και χριστιανές, εμπρότης να ευχαριστήσω τον προεξάρχοντα στην σημερινή Πανήγυρη, σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κηφισιάς, κύριο Κύριο, μία δε αγαπητό εκ
Χριστό αδελφό, η ευλογία του προεξάρχοντος και παράλληλα μας έδωσε την ομιλία και τον κατοικητήριο λόγο της ημέρας, δίνοντάς μας επίκαιρα μηνύματα και θέτοντάς μας έμπροσθο των ευθυνών μας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μαρονίας και Κομοτηνής, τον κύριο Παντελεήμονα, λίαν αγαπητό αδελφό εν Χριστώ, ο Χριστός, ο Λυπηρός Θεοσημών, δύο δυνάμενα σωμάτων, και σήμερα στην εδώ, στο προβολή του προδρόμου και αγαπητού να ευχηθούμε χρόνια πολλά ιδιαίτερως στις εορτάζουσες πιστά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελάησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά και του χρόνου.